Το κρασί δεν μπαίνει στο τραπέζι απλά για να πιούμε κάτι. Θα εξηγήσουμε με απλό τρόπο το ρόλο του κρασιού. Γεύση, ισορροπία, ρυθμός, τελετουργία. Το κρασί έχει 3 ρόλους σε ένα δείπνο. Ο πρώτος είναι γευστικός. Μπορεί να ισορροπήσει ένα πιο λιπαρό πιάτο, να αναδείξει αρώματα, να καθαρίζει τον ουρανίσκο ανάμεσα στις δοκιμές. Ο δεύτερος είναι κοινωνικός. Το άνοιγμα ενός μπουκαλιού, το γέμισμα του ποτηριού, το τσούκρισμα, όλα αυτά δημιουργούν μια μικρή τελετουργία γύρω από το τραπέζι. Ο τρίτος είναι συναισθηματικός. Ένα καλό ποτήρι κρασί μπορεί να κάνει τη βραδιά να νιώσει πιο αργή, πιο ζεστή, πιο ολοκληρωμένη. Για εμάς το κρασί δεν είναι απλά μια επιλογή στο κατάλογο, είναι μέρος της εμπειρίας. Και αυτό είναι που ξεχωρίζει ένα απλό γεύμα από την εμπειρία που σας προσφέρουμε στο Αθηναϊκό.